Η μετάβαση από την αυτοπροστασία στην αυτοάμυνα πρέπει να είναι απρόσκοπτη και άμεση. Συχνά δεν είναι ομαλή. Η μέθοδος μας μπορεί να είναι κάπως απλοϊκή, αλλά είναι εφαρμόσιμη και εύκολη στην απομνημόνευση. Πέρασαν τα χρόνια από τότε που έκανα την Ελλάδα μόνιμη κατοικία μου. Έχω ζήσει εδώ περισσότερα χρόνια από όσα έχω ζήσει στο εξωτερικό. Όμως με τα χρόνια έχω δει και αλλαγές στον τρόπο ζωής των Ελλήνων που δεν περίμενα. Η περίεργη υπόθεση στις 11 Ενάτου του 2001 έφερε την ξαφνική παγκοσμιοποίηση που συνέβαινε και στην αρχαιότητα στα χρόνια της Ρώμης μέχρι την πτώση της. Μια πτώση έφερε βία σε κάθε πρώην γωνίας της αυτοκρατορίας και τον σκοταδισμό του Μεσαίωνα. Μήπως οι συνθήκες μοιάζουν σήμερα? Η μειωμένη ποιότητα εκπαίδευσης, η επιλεκτική ροή ειδήσεων, η παραπληροφόρηση του διαδικτύου και η τρομολαγνία των μέσων μαζικής ενημέρωσης, όπως και ο ασφικτικός έλεγχος των αρχών για την ασφάλειά μας, ο σαφής και άγνωστος τρομοκράτης εχθρός κλπ. Έτσι, σε αυτόν τον γενναίο νέο κόσμο της παγκοσμιοποίησης, ο τρόπος ζωής στην Ελλάδα έχει αλλάξει ριζικά από αυτό που γνώριζαν οι Έλληνες μέχρι το 2000. Έχοντας ζήσει και μεγαλώσει σε μια χώρα με σωρία κοινωνικών προβλημάτων και βίας, έμαθα από νωρίς την έννοια της προειδοποίησης. Πρόσεχε να έχεις το νου σου, Ελληνίδα μάνα. Ξέρετε, η πρακτική άσκηση αυτοπροστασίας ήταν και είναι ακόμη περισσότερο σήμερα στον τόπο εκείνο τρόπο ζωής. Η αυτοάμυνα κατά κανόνα ήταν οπλισμένη, γιατί με εξαιρετικά υψηλά επίπεδα βίας και την αφάνταστη αγριότητα της εφαρμογής της, μόνο οι ένοπλοι έχουν πιθανότητες επιβίωσης. Ο εγκληματίας το ξέρει καλά αυτό. Κάποιοι θα πούν αμέσως, αυτός δεν είναι τρόπος να ζεις. Είναι, αν θες να επιβιώσεις. Το έκανα για χρόνια. Φεύγοντας από την Νότια Αφρική, είπα ότι τα αφήνω όλα αυτά πίσω και πηγαίνω στην ξένιαστη Ελλάδα, όπου μπορείς εύκολα παντού να περπατάς το βράδυ χωρίς να ψάχνεις παντού για κίνδυνο. Τότε. Το λυπηρό είναι ότι βλέπω ότι αυτός ο νοτιοαφρικάνικος τρόπος ζωής έρχεται σιγά σιγά στην Ελλάδα, σε ορισμένα μέρη της πρωτεύουσας και τον Πέριξ. Και επειδή έρχεται σιγά σιγά, ο κόσμος έχει εγκληματιστεί, απευαισθητοποιηθεί και συνηθίσει και δεν το βλέπει. Σίγουρα δεν πλησιάζει κατά διάνοια τα επίπεδα της Νοτιού Αφρικής, αλλά όταν αρχίζεις να αναγνωρίζεις μία κατάσταση που έχεις ζήσει στο παρελθόν, σημαίνει ότι είναι αρκετά κοντά για να έχεις το νου σου μόνιμα. Η εμπειρία μου με τους ανθρώπους σε αυτά είναι ότι αν δεν είσαι παθών, δεν του δίνεις σημασία μέχρι να σε αγγίξουν προσωπικά. Όταν φτάσει να σε ενοχλεί κάτι, τότε ίσως κάνεις κάτι γι' αυτό. Αν σε έχει ενοχλήσει αρκετά δηλαδή. Όμως
μόνο όταν είναι σοκαριστικό αρχίζεις να ψάχνεις λύσεις στα σοβαρά. Αυτός είναι ο άνθρωπος. Αυτή είναι η φύση του. Ελάχιστοι είναι αυτοί οι οποίοι παίρνουν στα σοβαρά την ασφάλειά τους πριν την χρειαστούν. Βασιζόμενος πάνω σε αυτές τις εμπειρίες μου, το Competence Group έχει βαλθεί να προετοιμάσει όποιον Έλληνα πολίτη το επιθυμεί, να λάβει τα μέτρα του. Διότι κατά τη γνώμη μας, η προσωπική του ασφάλεια και αυτή της οικογένειάς του είναι η δική του ευθύνη. Εδώ λοιπόν τελειώνουν και οι δικαιολογίες, διότι μόνο οι ευθυνόφοβοι και κάτι άλλοι που δεν θα χαρακτηρίσουμε θα την κάνουν με ελαφρά πηδηματάκια, αποποιώντας τις ευθύνες τους. Δεν ισχυριζόμαστε ότι όλοι πρέπει να γίνουν ειδικοί στην αυτοάμυνα, αλλά σίγουρα όλοι πλέον πρέπει να μάθουν έστω τα στοιχειώδη της αυτοπροστασίας. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Το όνομα Jeff Cooper είναι πολύ γνωστό στους κύκλους αγώνων πρακτικής σκοποβολής. Ιδρυτής του Αμερικανικού Ινστιτούτου Πιστολιού, American Pistol Institute, API δηλαδή, που αργότερα μετανομάστηκε σε Ακαδημία Gunsight Academy. Είναι ο εφευρέτης της σύγχρονης τεχνικής του Cooper, η οποία ορίζεται ως η ρεαλιστική χρήση του πιστολιού για την προσωπική προστασία και την στάση Weaver. Σηκώνει συζήτηση όλο αυτό, αλλά ας μείνουμε σε αυτό γιατί έχει άλλη χρήση για εμάς. Μία από τις άλλες γνωστές συνεισφορές του είναι ο κώδικας χρωμάτων Cooper, ένας δείκτης της ψυχικής κατάστασης σύμφωνα με την φιλοσοφία του ιδίου. Η νέα τάση είναι να προσθέτουν οι πολλοί και διάφοροι ειδικοί δικές τους γνώμες στον κώδικα χρωμάτων και τον δείκτη του. Βέβαια, αν θες να ξεψυρίσεις την ψήρα, μπορείς να ασχολείσαι ατελείωτα με κάτι προσθέτοντας και κάνοντάς το όσο πολύπλοκο θέλεις. Η πραγματικότητα είναι ότι το απλό, άμεσο και αποτελεσματικό είναι πάντα πιο εύπεπτο και εφαρμόσιμο. Σε αργότερο χρόνο θα συζητήσουμε ξανά αυτό το θέμα. Ο Cooper ήταν ανένδοτος ότι το πιο σημαντικό μέσο επιβίωσης μιας θανατηφόρας αντιπαράθεσης ήταν η νοοτροπία μάχης. Combat mindset. Το Competence Group συμφωνεί απόλυτα. Ένιωθε ότι το όπλο και οι πολεμικές ικανότητες, όσο σημαντικές κι αν είναι, ήταν δευτερεύοντα. Ουσιαστικά, ο χρωματικός κώδικας έχει να κάνει περισσότερο με την κατάσταση του νου από ότι τις καταστάσεις τακτικής ή τα επίπεδα εγρήγορσης. Υπάρχουν 4 επίπεδα ανάλογα με τον Cooper, που περιγράφουν κάθε κωδικοποιημένο χρώμα πιο σκουρόχρωμο από το προηγούμενο, καθώς η κλίμακα της απειλής αυξάνεται. Τα χρώματα είναι λευκό, κίτρινο, πορτοκαλί, κόκκινο. Στην εφαρμογή του στο Competence Group εκπροσωπούνται με ένα σύνολο ομόκεντρων κύκλων που
αντιπροσωπεύουν τις 360 μοίρες από λευκό σε κόκκινο όσο πλησιάζουν προς το κέντρο. Για πρακτικούς λόγους και δεδομένου ότι η Ελλάδα είναι μια χώρα που δεν επιτρέπει την οπλοφορία, το Combatives Group ορίζει τους ομόκεντρους κύκλους που χρησιμοποιεί σε συγκεκριμένες αποστάσεις που αρχίζουν από τα 4 μέτρα. Κάθε μέτρο που πλησιάζει κανείς πιο κοντά στο άτομό μας αντιπροσωπεύει αύξηση σε απειλή ή κίνδυνο και ως εκ τούτου μία αύξηση στην ψυχική και φυσική κατάσταση. Ο κύριος σκοπός αυτού του συστήματος είναι να παρέχει μία μέθοδο αναγνώρισης απειλής που θα άρει την αβεβαιότητα, τις αναστολές και τις ανασφάλειες που μπορεί να βιώσει ένα άτομο συναισθηματικά και διανοητικά και ψυχικά και να του δώσει ξεκάθαρα σήματα για αλλαγή νοοτροπίας. Με απλά λόγια, ο χρωματικός κώδικας αντιπροσωπεύει μια ευρύτερη ψυχική, συναισθηματική, ψυχική και τελικά ένα σωματικό σχέδιο δράσης ανάλογα με το επίπεδο της απειλής και του κινδύνου. Είτε το ξέρουμε, είτε όχι, ένας βρόχος είναι μέρος της καθημερινής μας ζωής σε όλα τα θέματα. Από την απλή πράξη του να βαδίζουμε στο δρόμο, μέχρι το σημείο που λαμβάνουμε τις πιο σημαντικές αποφάσεις που επηρεάζουν τη ζωή μας. Είναι παρατηρώ, προσανατολίζομαι, αποφασίζω, δρώ. Πάμε να τα κοιτάξουμε λιγάκι. Παρατηρώ. Αυτό κάνουμε από την στιγμή που ανοίγουμε τα μάτια μας το πρωί μέχρι τη στιγμή που πηγαίνουμε για ύπνο. Τα μάτια μας δίνουν το 80% των πληροφοριών που λαμβάνουμε κατά τη διάρκεια της ζωής μας. Το υπόλοιπο λαμβάνεται μέσω των αυτιών και σε μικρότερο βαθμό από τις υπόλοιπες αισθήσεις αφής, όσφρησης και γεύσης. Τα αυτιά μπορεί να παίξουν έναν περιορισμένο, αλλά μερικές φορές κρίσιμο ρόλο. Προσανατολίζομαι. Πρόκειται για μια εγκεφαλική διαδικασία φιλτραρίσματος και επικύρωσης που επιτρέπει σε ένα άτομο να αφομοιώσει τις πληροφορίες, να τις επεξεργαστεί και να τις ταξινομήσει σε ομάδες που αντιπροσωπεύουν επιλογές για να ληφθεί απόφαση. Αποφασίζω. Οι προηγούμενοι μηχανισμοί παρατήρησης και προσανατολισμού παρουσιάζουν μία ή περισσότερες επιλογές που ένα πρόσωπο στην συνέχεια καλείται να αποφασίσει για το ποια από αυτά είναι το καλύτερο για την ιδιαίτερη ανάγκη του. Δρώ. Πρόκειται για την φυσική πράξη της απόφασης που προηγουμένως διευθετήθηκε ως η καλύτερη για μια συγκεκριμένη πορεία δράσης. Αποτελεί φυσικό αποτέλεσμα της νοητικής διαδικασίας. Σε καθημερινό επίπεδο, για παράδειγμα, αν θέλουμε να διασχίσουμε έναν πολυσύχναστο στο δρόμο, θα κοιτάξουμε και θα ακούσουμε για οχήματα σε κάθε κατεύθυνση. Παρατηρώ. Αφού διαπιστώσουμε ότι κανένα δεν είναι παρόν, προσανατολίζομαι, στη συνέχεια θα έρθουμε στο συμπέρασμα, αποφασίζω, να διασχίσουμε τον δρόμο έχοντας διαπιστώσει ότι είναι ασφαλής για να το πράξουμε. Δρώ. Ένα σχέδιο δράσης στο Combatives αποτελείται από μια συγκεκριμένη πορεία δράσης που έχει σχεδιαστεί για να επιφέρει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα σε μια δεδομένη κατάσταση. Μπορεί να εφαρμοστεί σε οποιοδήποτε αριθμό καταστάσεων με τη μορφή των πρωτοκόλων
δηλαδή δοκιμασμένων λογικών βημάτων, κατά προτίμηση λίγων σε αριθμό για κάθε πρωτόκολλο. Το combatives για αυτοπροστασία και αυτοάμυνα είναι πολύ βασικό σε πολλά σημεία μιας, και η απλότητα και η αμεσότητα αποτελούν μέρος του συνθήματος του combatives group. Απλό, άμεσο, αποτελεσματικό. Κάθε ένα από αυτά τα βήματα του σχεδίου δράσης έχει μια σειρά από περαιτέρω στοιχεία που χρειάζονται εξέταση και ορισμένες ενέργειες. Μια περαιτέρω ανάλυση αυτών σε σχολή combatives προσφέρει μια πολύ καλή κατανόηση της πλήρους θεωρητικής δομής πίσω από τις απλές ενέργειες που απαιτούνται για την αντιμετώπιση της απειλής, του κινδύνου και της βίας. Το επεκταμένο σχέδιο δράσης αποτελεί λεπτομέρειες συνδεδεμένων δράσεων που αποσκοπούν στην φυσική και νομική προστασία του ασκούμενου. Όπως αναφέρθηκε προηγουμένως, η επίγνωση είναι ίσως το πιο σημαντικό μέσο για την απουσία, την αποφυγή και τελικά την απόδραση από μια δυνητικά επικίνδυνη ή ήδη επικίνδυνη κατάσταση. Η χρήση του χρωματικού κώδικα είναι το κριτήριο της ψυχικής και σωματικής συμμετοχής στην πρακτική της επίγνωσης όσον αφορά την μεθοδολογία combatives. Σύμφωνα με την απλή φιλοσοφία προσέγγισης που εμένει το combatives, η πιο βασική μορφή ελέγχου κατάστασης είναι ο βρόχος. Λόγω της μεταβαλλόμενης δυναμικής των καταστάσεων, θα πρέπει να γίνονται σε σύντομο χρονικό διάστημα συνεχείς προσαρμογές και λήψεις αποφάσεων. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι όποιος χτυπά πρώτος εξασφαλίζει το πλεονέκτημα, δεδομένου ότι η δράση είναι πολύ πιο γρήγορη από ότι η αντίδραση. Το να χτυπήσει κανείς πρώτος θα πρέπει να είναι ο στόχος στην αυτοάμυνα. Ωστόσο, οι νόμοι μπορεί να είναι πολύ αυστηροί όσον αφορά την προτίμηση προληπτικής επίθεσης, εξαλείφοντας έτσι αποτελεσματικά την δυνατότητα αξιοποίησης αυτής της τακτικής. Στη συνέχεια αποτελεί θέμα προσωπικής επιλογής βάσει εκτίμησης της κατάστασης να χρησιμοποιήσετε προληπτικό χτύπημα, ελπίζοντας ότι οι αρχές θα καταλήξουν στο συμπέρασμα ότι η χρήση του ήταν λογική, δικαιολογημένη και ίσως ισανάλογη. Το στάδιο της παρατήρησης, όπως χρησιμοποιείται στο combatives, είναι ουσιαστικά μία παύση για λήψη πληροφοριών. Αυτό μπορεί να λάβει η χώρα μετά το προληπτικό χτύπημα, την άμεση αντεπίθεση ή σαν παρατεταμένη αντεπίθεση, και έχει σχεδιαστεί για να επιτρέψει στον ασκούμενο μία στιγμή για να δει και να αισθανθεί αν ο επιτιθέμενος καταραίει ή ακόμα αντιστέκεται, στην οποία περίπτωση μπορεί να αποδράσει ή να συνεχίσει να χτυπάει μέχρι ένα από τα δύο να μπορεί να πραγματοποιηθεί. Έχοντας παρατηρήσει και καταλήξει στο συμπέρασμα ότι είναι απαραίτητη η συνεχόμενη δράση, θα καταστεί αναγκαίο να εκτελέσει τα πρωτόκολλα K5 σαν γενικό τακτικό σχέδιο. Όποιος ενδιαφέρεται να μάθει τι είναι αυτό, ξέρει που να μας βρει. Χωρίς ένα τέτοιο σχέδιο, ο ασκούμενος απλά ασκεί βία με αρπαχτοκλωτσομπουνίδι. Πρέπει να υπάρχει αρχή και τέλος και πρέπει όλο να λάβει μέρος σε ελάχιστα δευτερόλεπτα για την ασφάλεια όλων. Όσοι γνωρίζουν από βία και νόμο
καταλαβαίνουν ακριβώς τι εννοώ. Δεν υπάρχει ούτε ένας αθλητικός σύλλογος πολεμικών τεχνών ή μαχητικών αθλημάτων που να γνωρίζουμε να παρέχει αυτό το είδος της δράσης και νομικής δομής στην εκπαίδευση της προστασίας των μελών της. Αυτό είναι επειδή είναι επίσημα αθλητές και όχι ασκούμενοι της αυτοπροστασίας ή αυτοάμυνας, όπως πολλοί λάθος πιστεύουν ότι είναι. Υπάρχουν άνθρωποι που διατηρούν τη γνώμη ότι το combatives δεν είναι ένα σύστημα, αλλά μια ποικιλία τεχνικών από πολλές πηγές. Αυτό μπορεί να ισχύει για αρκετές τέχνες, αφού υπάρχουν πολλές κοινές σε όλο τον κόσμο από όλους τους τύπους συστημάτων. Ωστόσο, εμείς του Combatives Group διαφωνούμε με την θέση ότι το Combatives δεν αποτελεί αυτούσιο σύστημα. Εξάλλου, τι είναι αυτά που καθορίζουν ένα σύστημα? Κατά τη γνώμη μας, είναι τα εξής: φιλοσοφία, μεθοδολογία, δομή, εφαρμογή, επιβεβαίωση και αναπαραγωγή. Αυτά μαζί δεν απεικονίζουν μια οργανωμένη δομή, άρα και ένα σύστημα? Πιστεύουμε ότι το Combatives Group αποτελεί σίγουρα ένα σύστημα από μόνο του, ειδικά δεδομένου ότι καθώς μαθαίνετε περισσότερα, υπεύθυνοι εκπαιδευτές του είδους σε όλο τον κόσμο κάνουν τεράστιες προσπάθειες να ασκούν νομικά υπεύθυνη προσέγγιση στην αυτοάμυνα για πολίτες. Ποτέ πριν οι άνδρες και γυναίκες σε όλο τον κόσμο με εμπειρία στα θέματα της αυτοπροστασίας και αυτοάμυνας δεν έκαναν μία τόσο λεπτομερή μελέτη αυτών των θεμάτων, δοκιμάζοντας τα και εξαντλητικά. Μιλάμε για πράγματα που είναι πραγματικά πολεμικές τέχνες κατά την έννοια αυτών που δημιουργήθηκαν και αναπτύχθηκαν στα αρχαία, μεσαιωνικά και ανεγεννησιακά πεδία μάχης. Μιλάμε για ένα σύστημα μάχης που έχει βασιστεί σε αυτά μεν, αλλά είναι συνάμα δοκιμασμένη στο σύγχρονο περιβάλλον της πόλης και σε πολέμους με σύγχρονα όπλα. Αυτό το ίδιο σύστημα είτε αγριεύεται για στρατιωτική χρήση, είτε δαμάζεται για τους πολίτους μέσω νομικού πλαισίου. Οι αρχές και τεχνικές παραμένουν ίδιες και στις δύο εκδόσεις. Είναι μόνο το επίπεδο της βίας που αλλάζει για τους πολίτες λόγω της κατάστασης και της περίστασης. Για τους πολίτες, οι νομικές πτυχές που διέπουν την αυτοπροστασία και την αυτοάμυνα ελπίζουμε ότι θα είναι πάντα παρόν. Και εδώ φτάσαμε στο τέλος αυτής της παρουσίασης. Να προσέχετε εκεί έξω.